Δώσε, δώσε. Δώσε ρε. Ήτανε πολύ καλό. Ήτανε πολύ καλό. Το πήρες? Το πήρα. Το θέλω. Στάρω. Έλα, θα είχαμε καμιά απώλεια, δεν πειράζει. Μικρά πράγματα. Κράτω το. Τι κάνω, τραβάω εδώ. Ναι, είναι στο πλάι, αλλά θα μας φύγει πίσω στον κατήφορο, να ξέρεις. Κάτσε τα αρχίδια αριστερά. Εντάξει, το δεν είναι τίποτα, είναι πίσω από από την πινακίδα είναι. Κουμπλέ. Κάτσε να πάμε μια μπροστά. Την εμπρόφηση από πίσω να τραβάω. Κάτσε να το βάλει πρώτα μπροστά. Yeah.